Μίχρονο του παιχνιδιού ΠΑΟΚ Άγιαξ. Ο ΠΑΟΚ αυτοκτονεί. Ενώ τακτικά έχει δει το παιχνίδι πάρα πολύ καλά. Έλα γόρι και πάμε πέρα. Μπράβο. Έχει κάνει ένα δεκάλεπτο φανταστικό γηπεδούχου προηγήθηκε. Ο αντίπαλος προπονητής παίζει με 3-5-2 με τρεις αργούς στόπερ και ένα αριστερό μπακχάπ ο οποίος είναι πιο αργός από το θάνατο, από την νεκροφόρα του Παγκούλα. Έχει δει το πρόβλημα ο ΠΑΟΚ, χτυπάει από εκεί. Έχει βγάλει άμυνα στα 30 μέτρα ο ΠΑΟΚ, έχει δώσει κατοχή σωστά στον Άγιαξ και έχει βγει στην κόντρα, και έχει βγει στην κόντρα τακτικά πάρα πολύ γρήγορα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ ο ΠΑΟΚ. Γίνεται ένα λάθος, θα μου πεις, αυτοί κάνανε 10 λάθη και φάγανε ένα γκολ. Το ΠΑΟΚ έκανε δύο λάθη εκείνο του Γλύκη και γίνεται ένα πέναλτι το οποίο ήταν η πρώτη φορά που μπήκε μέσα στην περιοχή ο Άγιαξ κάθετα και αποστημένη φάση. Εγώ πιστεύω ότι αν δεν αλλάξει τον αριστερό μπακάπ αυτός ο φελός ο προπονητής του Άγιαξ και δεν μπει ο ΠΑΟΚ στη φιλοσοφία να πάρει την κυριαρχία του παιχνιδιού, το οποίο παράταση. Δηλαδή να πει ο ΠΑΟΚ παράταση, παιδιά, παίξτε την μπάλα σας πάλι. Πάρτε την μπάλα εσείς, μαλάκες είστε ούτως ή άλλως. Χασισωμένοι είστε 5 κιλά κοκαίνη στο μυαλό έχετε κτλ. Πάρτε σαν μαλάκες που είστε την μπάλα και κάντε 70-30 κατοχή. Δεν πρέπει να αλλάξει ο ΠΑΟΚ αυτό το στυλ του και να μπει στην περιπέτεια ότι ισοφαρίστηκα και να πρέπει να δημιουργήσω κτλ. Όχι. Έλα μαλάκα προπονητή, φαλακρέ με τα γυαλιά να πούμε του Άγιαξ. Παίξε την μπάλα σου, ανέβασε το μαλάκα τον μπακ τον αριστερό πάνω και εγώ θα σου γαμίσω τα ράματα από εκεί. Έτσι πρέπει να κάνει. Τώρα αν κάνει κάτι άλλο και επηρεαστεί ψυχολογικά κτλ. Δεν είναι μεγάλο λάθος. Θα δούμε τα γίνει.